Γεια σας, γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε μία γνωστή συνταγή. Θα κάνουμε το ψωμάκι γάστρας με λίγο διαφορετικό τρόπο, χωρίς να περιμένετε, χωρίς να υπάρχουν μεγάλες αναμονές. Σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα έχετε ένα ωραιότατο ψωμί. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Έχουμε 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλουμε 2 φακελάκια μαγιά, μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη, μία κουταλιά της σούπας αλάτι, από 20 γραμμάρια, 20 γραμμάρια ζάχαρη, 20 γραμμάρια αλάτι, 16 γραμμάρια μαγιά. Σας τα λέω και σε γραμμάρια. Ανακατεύουμε καλά. Για να πάει η μαγιά μας παντού. Θα ρίξουμε 720 γραμμάρια νερό. Το νερό μας να είναι λίγο χλιαρό. Και θα ρίξουμε και 50 γραμμάρια σπορέλαιο. Έβαλα σπορέλαιο σήμερα. Μπορείτε να βάλετε όμως και ελαιόλαδο, έτσι. Έχετε και τις δύο τις επιλογές. Και τι θα κάνουμε τώρα? Ανακατεύουμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι τώρα, έτσι, έχουμε ετοιμαστεί. Το μόνο που θα κάνουμε είναι να το σκεπάσουμε με μία πετσετούλα, εντάξει, και θα το αφήσετε τουλάχιστον για 40 λεπτά να μπορέσει να φουσκώσει. Λοιπόν, όπως βλέπετε, το ψωμάκι μας φούσκωσε. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε αλευράκι στον πάγκο μας. Γύρω στα 50 με 70 γραμμάρια, δεν χρειάζεται παραπάνω. Να αδειάσουμε τη ζύμη. Κοιτάξτε τι να έχει το ζυμάρι. Κοιτάξτε. Βλέπετε, είναι φανταστικό. Λοιπόν, με τη βοήθεια μιας σπάτουλας θα ξεκινήσουμε λιγάκι να μαζέψουμε το αλευράκι μας, έτσι, και για να μπορέσουμε να το δουλέψουμε το δουλεύουμε λίγο με τα χέρια μας, δεν χρειάζεται παραπάνω, αυτό που βλέπετε το λίγο. Δεν διπλώνεται, στην ουσία δεν ζυμώνεται, έτσι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα πάρουμε μία λαδόκολλα. Θα βάλουμε το ζυμαράκι μας. Θα καθαρίσουμε λίγο εδώ τον πάγκο. Θα δώσουμε σχήμα στο ψωμάκι μας. Και εφόσον τώρα δώσουμε το σχηματάκι που θέλουμε, έτσι, ανάβουμε το φούρνο μας στους 220-230 βαθμούς να προθερμανθεί με τη γάστρα μέσα. Εντάξει. Αφήνουμε το ψωμάκι τώρα εδώ να ξεκουραστεί, το σκεπάζουμε και το αφήνουμε να ξεκουραστεί μέχρι να ζεσταθεί καλά ο φούρνος και η γάστρα για να μπορέσουμε να φουρνίσουμε. Μόλις το λαμπάκι μας σβήσει, θα βγάλουμε προσεκτικά τη γάστρα, θα αφήσουμε το καπάκι μέσα και θα πάρουμε το ψωμάκι μας και θα το βάλουμε μέσα στη γάστρα.
Προσεκτικά να μην καούμε. Εντάξει. Λοιπόν, η επόμενη κίνηση τώρα είναι να ρίξουμε νεράκι από πάνω από το ψωμάκι μας για να μπορέσουμε να βάλουμε σουσάμι να κολλήσει. Εκτός αυτού το βοηθάμε να κάνει αυτή την τραγανή με το νερό που βάζουμε, να κάνει αυτή την ωραία τραγανή κρουστίτσα που κάνει. Εάν δεν έχετε ψεκαστήρι μπορείτε να το κάνετε να το ραντίσετε λιγάκι με το χέρι σας, έτσι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, ρίχνουμε σουσάμι. Και με τη βοήθεια ενός ξηραφιού κόβουμε. Βγάζουμε το καπάκι, το σκεπάζουμε και το βάζουμε στο φούρνο μας στους 220 βαθμούς στους 220 βαθμούς αντιστάσεις για 30 με 35 λεπτά. Μετά τα 35 λεπτά ανοίγουμε τη γάστρα και συνεχίζουμε το ψήσιμο στους 180 βαθμούς πλέον μέχρι να πάρει ένα πολύ ωραίο χρώμα. Λοιπόν, το πρώτο 30 λεπτό πέρασε, πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Χαμηλώνουμε το φούρνο μας τώρα στους 180 βαθμούς. Εντάξει. Και εντάξει, τώρα τι να λέμε. Λοιπόν, το ξαναβάζουμε πάλι τώρα μέσα στο φούρνο με ανοιχτό πλέον το καπάκι, έτσι, για να συνεχίσει το ψήσιμό του. Μέχρι λοιπόν να ψηθεί, να σας πω δύο πραγματάκια. Προσοχή να κλείνετε καλά τη γάστρα την ώρα που θα το βάλετε μέσα στο φούρνο. Αν μείνει λίγο ανοιχτή, υπάρχει περίπτωση να σας καεί. Δεύτερο, 30 με 35 λεπτά, όπως σας είπα, θέλει σκεπασμένο και περίπου άλλα 30 λεπτά ξεσκέπαστο στους 180. Το πρώτο στους 220, το δεύτερο στους 180. Εντάξει. Αν δεν έχετε γάστρα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κατσαρόλα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε δύο ταψιά, το ένα από κάτω και το άλλο από πάνω ανάποδα. Δεν υπάρχει λόγος να έχετε δηλαδή γάστρα σώνει και καλά. Λοιπόν, τα αφήνουμε τώρα να ψηθεί και σε λιγάκι θα σας δείξω το αποτέλεσμα του ψωμιού. Λοιπόν, το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Εντάξει. Θα το βγάλουμε από τη γάστρα, θα το ακουμπήσουμε θα το βάλουμε πάνω σε σχάρα να μπορέσει να στεγνώσει το ψωμάκι. Μην μου το βάλετε κατευθείαν πάνω σε πετσέτα, θέλουμε στη γάστρα, πάνω σε μία σχάρα και όταν κρυώσει θα κοπεί. Εσείς μέχρι τότε να μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλουμε στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!